Ήταν σκληρή η διαπραγμάτευση για το καινούριο δάνειο. Αν είχε υπάρξει ουσιαστική διαπραγμάτευση εδώ και 2 χρόνια, δεν θα ήμασταν σήμερα με την πλάτη στον τοίχο. Με 2 λόγια. Παλέψαμε για να αποτρέψουμε πρόσθετη ύφεση, πρόσθετη ανεργία, πρόσθετα λουκέτα. Θλιβερή πανευρωπαϊκή πρωτιά σε ύφεση και ανεργία καταγράφει η Ελλάδα, σύμφωνα με τα στοιχεία που ανακοίνωσε η Ελληνική Στατιστική Αρχή. Η ύφεση για το 2012 έκλεισε στο 6,5% και οι επιπτώσεις της καταγράφονται στα στοιχεία σοκ για την ανεργία, η οποία το Νοέμβριο έσπασε κάθε ρεκόρ, φτάνοντας στο 27% έναντι 20,8% τον αντίστοιχο μήνα του 2011. Ο αριθμός των ανέργων έφτασε το 1.350.181 άτομα, ενώ μέσα σε ένα χρόνο στη λίστα της ανεργίας προσθέθηκαν 323.808 άτομα και μέσα σε ένα μόλις μήνα 20.255 άτομα. Με ξέρετε. Και ξέρετε ότι ούτε δειλιάζω ούτε υποχωρώ. Όταν όμως γνωρίζω τις συνέπειες, δεν μπορώ να κάνω ότι δεν τις βλέπω. Ιδίως αν είναι τόσο καταστροφικές. Την ίδια ώρα, ακόμη μεγαλύτερη ανησυχία προκαλούν οι εκτιμήσεις του ΚΕΠΕ για το 2013, το οποίο βλέπει εκτείναξη της ανεργίας στο 30,1% και ύφεση πάνω από 4,1%. Είμαι εδώ μόνο από υποχρέωση να βοηθήσω την πατρίδα. Και αυτό κάνω. Η ανεργία στους νέους ηλικίας 15 έως 24 ετών ανέρχεται στο εξωπραγματικό ποσοστό του 61,7% έναντι 50,1% τον αντίστοιχο μήνα του 2011, ενώ στις ηλικίες 25 έως 34 ετών θα είναι το 36,2%. Πρωταθλήτρες στην ανεργία αναδεικνύονται οι περιφέρειες Αττικής με ποσοστό 29%, Ήπειρος Δυτική Μακεδονία με ανεργία 28,2% και Μακεδονία Θράκης με 27,2%. Όταν θα έρθει η δική μας ώρα, θα κρατήσουμε ακέραιη τη μεγάλη υπόσχεση, τη μία και μόνη υπόσχεση που δώσαμε. Ελπίδα στην Ελλάδα. 1, 2, 3.